Κοντινό το πλάνο σήμερα. Μ' αρέσει. Με κακομαθαίνει ο Γιώργος ο Κανάκης, ο σκηνοθέτης. Καλά σε κάνει. Εδώ κακομαθαίνουν άλλοι σκηνοθέτες άλλες κι άλλες. Εσένα δεν με κακομάθουνε. Και τι καλή πάσα μου δίνεις, γιατί θα μάθουμε σήμερα όλο το παρασκήνιο. Αν σας ακούγεται απλό, δεν είναι το ότι ο Μεγακλής Βιντιάδης, ο εδώ και χρόνια σκηνοθέτης και φίλος Ελένης Μενεγάκη, υπέβαλε την παραίτησή του, είναι σημαντικό. Τι συνέβη? Τι συνέβη? Υπήρξε ένα γεγονός που έκανε τον Μεγακλή Βιντιάδη να πάρει αυτή την απόφαση. Υπήρξε μια διαμάχη, μια διένεξη, ένας καυγάς, λόγια που υπόθηκαν εκατέρωθεν και έκαναν τον γνωστό σκηνοθέτη να πει τέρμα. Όλο το παρασκήνιο είναι ένα μεγάλο θέμα, είναι μια βόμβα που έσκασε στα τηλεοπτικά. Αναζητούν αντικαταστάτη, Σταματίνα. Από ό,τι θα μας τα πει Νανάη Παλετσάκη με λεπτομέρειες, αλλά από ό,τι ξέρω, Ελεάνα μου, να δώσουμε ένα στοιχείο. Αναζητούν σκηνοθέτη και μέχρι ότου βρεθεί. Παραμένει ο Μεγακλής Βιντιάδης, γιατί είναι επαγγελματίας. Και να πούμε ότι ο Μεγακλής Βιντιάδης είναι ένας άνθρωπος αρκετά ψύχρεμος, γι' αυτό θα έχει ενδιαφέρον να δούμε ακριβώς τι έχει συμβεί. Και αν όντως ευθύνεται σε κάτι ευθύνεται η Ελένη ή όχι. Θα δούμε ακριβώς τι έχει συμβεί. Όλο το ρεπορτάζ από την ίδια την Νανά Παλετσάκη που έβγαλε πρώτη την είδηση. Η Έλλη Κοκκίνου. Η Έλλη Κοκκίνου εδώ και καιρό δέχεται, όπως ισχυρίζεται και μέσα σε αγωγή που έχει καταθέσει, απειλητικά μηνύματα από έναν άνθρωπο. Της έχει κάνει τη ζωή δύσκολη. Της έστελνε γράμματα, της έστελνε δώρα, την απειλούσε, έπαιρνε τη μαμά της, πήγαινε στο κέντρο. Αναγκάστηκε να κάνει ασφαλιστικά μέτρα, να στείλει εξώδικο. Και τέλος πια ζητά με αγωγή 500.000 ευρώ από αυτόν τον άνθρωπο. Εκείνος έχει προχωρήσει σε μήνυση και τώρα και εκείνος με αγωγή ζητά κάποια χρήματα από την τραγουδίστρια, λέγοντας ότι δεχόταν τα δώρα του και ότι δεν την παρενοχλούσε. Τι έχει συμβεί ακριβώς, τις λεπτομέρειες της αγωγής, αλλά και τι ισχυρίζεται ο δικηγόρος της γνωστής τραγουδίστριας για το θρίλερ που διαδραματίζεται στη Showbiz σε λίγο. Τι άλλο να σας πω ότι έχει γίνει χαμός με τα μηνύματά σας για τον Μιχάλη Ασλάνη και την υπέροχη τουαλέτα του που μας δωρίζει εδώ για μια τηλεθεάτρια όμορφη με το κολλιέ. Να τη δείξουμε εδώ πέρα, μια πολύ ωραία τουαλέτα, κόκκινη με κολλιέ, φανταστική. Γιορτινή. Μία από εσάς, εδώ είναι καλή και τουαλέτα. Και το ρεβεγιόν. Βέβαια, γιατί άμα δεν βάλεις τώρα αυτό το φόρεμα, πότε το βάλεις. Αυτή. Ρεβεγιόν και Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά. Για μια τηλεθεάτρια που θα στείλει μήνυμα TV κενό και αποστολή στο 54%. Και για να χωρέσουμε όλα αυτά τα θέματα που έχουμε, γιατί νομίζετε ότι δεν έχουμε και άλλες συνεντεύξεις, νομίζετε. Πάμε γρήγορα, να τα προλάβουμε. Γιατί ο έρωτας με κάνει πότε Θεό, πότε ρεσίλη, ποτέ στην ώρα του δεν φτάνει. Γι' αυτό υπάρχουνε οι φίλοι, γι' αυτό υπάρχουν